αν τις μετρήσουμε, πιθανόν να υπερβαίνουν τις 500 ή τις 1000. Έχουν εξεταστεί τα πάντα. Έχω ανακριθεί από την αστυνομία 3 φορές, χωρίς να προκύψει οτιδήποτε εναντίον. Όλα αυτά απλώς σε κάποια φάση σε επικραίνουν και σου σπαταλούν τον χρόνο. Δηλαδή, αν δεν υπήρχαν όλα αυτά, θα μπορούσαμε σήμερα να είμαστε ακόμα πιο μπροστά. Ας τους έχει ο Θεός καλά αυτούς που τα κάνουν, γιατί κανένας δεν τα έχει κάνει επώνυμα. Όλοι λειτουργούν είτε με ψευδόνυμα, είτε με κανονικά ονόματα, αλλά με ψεύτικα στοιχεία. Και ο στόχος τους ήταν να πλήξουν προσωπικά τον Δήμαρχο. Στο Δημοτικό Συμβούλιο, το τι συνέβαινε, εγώ δεν θα αποκαλύψω οτιδήποτε. Ας το αποκαλύψουν τα ίδια τα μέλη του Δημοτικού Συμβουλίου, αν θέλουν. Πραγματικά με τη συντριπτική πλειοψηφία είχαμε άριστη συνεργασία. Και ήταν κάτι που το είχα αναφέρει και προηγουμένως, με έκανε πραγματικά πολύ περήφανο, διότι όταν εκλεγήκαμε δεν ήμασταν στο ίδιο στρατόπεδο. Και βρεθήκαμε στο ίδιο στρατόπεδο, και μιλώ πάντοτε για τη συντριπτική πλειοψηφία, για το καλό του Δήμου μας, για το καλό του Παραλιμιού. Και θεωρώ ότι επιτελέσαμε έργο το οποίο δεν έχει επιτελεστεί ποτέ στο παρελθόν. Θέλω να αναφέρω επίσης κάτι άλλο. Μετά τις τελευταίες καταγγελίες που είχαν δει το φως της δημοσιοείδας τον περασμένο Ιούνιο, δεν θα με υποχρεωθήκα, ήταν κάτι το οποίο το είχα στο μυαλό μου. Έχω παραδώσει πληρεξούσια τόσο δικά μου όσο της γυναίκας μου και του γιού μου στο Γενικό Ελεκτή, με το οποίο του δίνω πρόσβαση σε όλα μου τα προσωπικά οικονομικά στοιχεία. Κινητά, ακίνητα, εταιρείες, τα πάντα. Αυτή τη στιγμή ο Γενικός Ελεκτής, αν θέλει να ελέγξει κάτι σε σχέση με ο Θεόδωρο του Πυρίλη, έχει πρόσβαση να μπει και να δει οτιδήποτε θέλει. Ας έχουν την τόλμη να το κάνουν και άλλοι πολιτικοί αυτό το πράγμα και μετά να έχουν δικαίωμα να κάνουν κριτική. Τόσο καθαρός νιώθω, τόσο καθαρός είμαι, που δεν φοβούμαι να το πράξω. Ας το πράξουν κι άλλοι. Κύριε Δήμαρχε, πολλοί σας κατηγορούν ότι δεν πετύχατε να προωθήσετε σημαντικά έργα υποδομής, όπως μαρίνα, γήπεδα ή γκολφ, για αναβάθμιση του τουριστικού προϊόντος του Δήμου σας. Τι απαντάτε σε αυτό? Κοιτάξτε να δείτε. Ο καθένας έχει δικαίωμα να λέει αυτά τα οποία θέλει να λέει. Να πάρουμε τα δύο έργα ξεχωριστά, καθώς και την τουριστική περιοχή του Δήμου μας. Αναφορικά με το γήπεδο γκολφ, το γήπεδο γκολφ έχει οριοθετηθεί πού θα γίνει. Το έχει αναλάβει μια συγκεκριμένη ιδιωτική εταιρεία, η οποία προσπαθεί να βρει επενδυτές. Σε αυτήν την προσπάθεια που κάνει η εταιρεία, εμείς είμαστε πάντοτε αρρωγοί και δίνουμε όλες τις βοήθειες και κάνουμε όλες τις συναντήσεις για να προωθήσουμε αυτό το έργο, ώστε να εξεύρει στρατηγικούς επενδυτές για να προχωρήσει η υλοποίησή του. Τι άλλο άραγε θα μπορούσε να γίνει περισσότερο από αυτό? Είναι στα χέρια ιδιωτών και εμείς το μόνο που μπορούμε να κάνουμε είναι να συμπαραστεκόμαστε και να δίνουμε όσες βοήθειες χρειάζονται. Πιστεύω όμως ότι αυτή τη στιγμή το γήπεδο του γκολφ είναι σε μια καλή πορεία και ευελπιστώ ότι πολύ σύντομα η εταιρεία θα αποταθεί στις κρατικές υπηρεσίες για να διοδοτηθεί. Η Μαρίνα του Παραλιμιού, η Μαρίνα του Πρωταρά, έχει προσφοροποιηθεί και βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή στο στάδιο κατακύρωσης της προσφοράς. Από στιγμή σε στιγμή μπορεί να έχουμε και ανακοίνωση. Δεν θέλω να πω περισσότερα. Ο οποιοσδήποτε μας κατηγορεί είναι δικαίωμα του να το πράττει. Ας το κάνει όμως με σωστή τακτική και όχι με μηδενιστική πολιτική. Δηλαδή μας κατηγορούν γενικά ότι δεν έχουμε κάνει τίποτα αυτή την πενταετία. Αναφορικά με το τουριστικό προϊόν. Νομίζω όλοι έχουμε νιώσει την τελευταία πενταετία την αλλαγή που υπάρχει στον Πρωταρά. Και εσείς οι νέοι, και οι επιχειρηματίες και όλοι. Τα έργα ανάπλασης που έχουν γίνει πάνω στις παραλίες, τα οποία έγιναν με μηδαμινό κόστος για το Δήμο,
διότι πάρα πολλά από τα λεφτά που χρησιμοποιήθηκαν τα πλήρωσαν οι ιδιώτες που είχαν και αυτοί το δικό τους όφελο στις συγκεκριμένες περιοχές. Δηλαδή, όταν αναπτύσσεται ένας τόπος, σίγουρα αυτοί που έχουν γειτονικά τεμάχια έχουν κάποιον όφελος. Εμείς ζητήσαμε από αυτούς τους ανθρώπους που είχαν όφελο να μας δώσουν και να πληρώσουν κάποιο μέρος του κόστους. Και το έχουν αποδεχτεί. Είναι η πρώτη φορά νομίζω που έχει γίνει στο Δήμο Παραλιμνίου. Έχουμε καταφέρει να επαναφέρουμε πίσω την νεολαία. Τον κόσμο ο οποίος πριν 5 χρόνια πήγαινε σε άλλες επαρχίες κατά τη διάρκεια του καλοκαιριού. Και νομίζω ότι όποιος πει ότι ο Πρωταράς φέτος δεν βούγιαξε από τον κόσμο, ειδικά κατά τη διάρκεια του τριμήνου Ιουλίου, Αυγούστου, Σεπτεμβρίου, νομίζω ότι δεν θα είναι σωστός κριτής. Να πούμε ότι καταφέραμε να μην ταλαιπωρείται ο κόσμος. Είχαμε περίπου φέτος 20.000 κόσμων, ο οποίος δεν βρήκε διαμονή στον Πρωταρά και αντί να πάνε διακοπές σε κάποιες άλλες επαρχίες, αυτός ο κόσμος μετακινόταν καθημερινά από τη Λευκοσία στον Πρωταρά το πρωί και επέστρεφε το βράδυ. Και γινόταν το ίδιο και την επόμενη μέρα. Σύμφωνα με τα δικά μας στοιχεία, γύρω στις 20 με 25.000 κόσμου έκαναν αυτή τη διαδρομή καθημερινά. Αυτό δεν ήταν καθόλου τυχαίο, διότι φτάνοντας εδώ με 50 λεπτά δρόμο, ήταν αμέσως στις παραλίες. Θυμάστε παγιά ότι σε 50 λεπτά έρχονταν στον Πρωταρά, στο Παραλίμνη, και ήθελαν άλλα 50 λεπτά ή μία ώρα για να καταλήξουν στην παραλία την οποία ήθελαν να πάνε. Και αυτό το πράγμα τους απότρεψε και τους έδιωξε. Τα έργα που έχουν γίνει με τα οδικά δίκτυα, τόσο ο δρόμος του πεδίου Βολής Φανού, όσο και ο δρόμος που έχει γίνει στην περιοχή Χάσες, που είναι μεταξύ Μπερνέρας και του κέντρου του Πρωταρά, καθώς και οι παραλίες που έχουν δημιουργηθεί, ο εξοραϊσμός των παραλιών, τόσο στο Σερίνα Bay, όσο στην περιοχή που τα Βρυσούθηκια, που είναι κοντά στο ξενοδοχείο Crystal Springs, όσο και η Αγία Τριάδα, η παραλία που είναι εκεί που είναι ο κατασκηνωτικός χώρος των Προσκόπων. Όλες αυτές οι παραλίες φέτος μάζευαν περισσότερα από 1.000 άτομα η κάθε μια καθημερινά. Αντιλαμβάνεστε ότι ο κόσμος τις προτίμησε επειδή είχε όλες του τις ανέσεις. Αναφορικά τώρα με άλλες υπηρεσίες που υπάρχουν στις παραλίες, όλες οι παραλίες μας έχουν δωρεάν Wi-Fi και η τουριστική περιοχή, το κέντρο του Πρωταρά, επίσης, σε συνεργασία με τη ΣΥΤΑ, και ευελπιστούμε αυτή τη στιγμή να ξεκινήσουμε μια προσπάθεια να φτιάξουμε το δομημένο περιβάλλον της τουριστικής μας περιοχής, που είναι κάτι το οποίο έχει ανάγκη ο τόπος μας. Υπάρχουν πάρα πολλά κόμματα τα οποία θα γίνουν, θα τα δείτε στο πρόγραμμα μας που θα εκπονηθεί και θα πληροφορηθείτε για την επόμενη πενταετία, την οποία διεκδικούμε την επανεκλογή. Πάμε. Πείτε μας, κύριε Δήμαρχε, πιστεύετε ότι υπήρξαν λάθη κατά τη διάρκεια της δημαρχίας σας? Κοιτάξτε να δείτε. Ο Άινσταϊν είπε κάποτε ότι λάθη δεν θα κάνει κανένας, ο οποίος δεν θα δοκιμάσει κάτι καινούργιο. Άρα, όταν ασκείς διοίκηση και δοκιμάζεις αρκετά καινούργια πράγματα, σίγουρα θα υπάρξουν και λάθη. Πιστεύω ότι δεν έχουμε κάνει το σοβαρό λάθος ή το μεγάλο λάθος που να είχε επηρεάσει σημαντικά τον τόπο. Τώρα, μικρολάθη έχουν γίνει αρκετά. Θα πω και έναν προσωπικό μου λάθος σε εισαγωγικά, λόγω των πολλών μου επαφών εκτός Παραλιμνιού, για να πετύχουμε όλα αυτά τα οποία είχαμε αναφέρει προηγουμένως, δεν μου έμενε χρόνος για να έχω συναντήσεις με πάρα πολλούς δημότες. Και αυτό το πράγμα είναι κάτι το οποίο έπρεπε να γινόταν. Οι συνθήκες όμως ήταν τέτοιες που σε πολλές περιπτώσεις ήταν αδύνατο. Όταν ασκείς διοίκηση και έχεις στα χέρια σου έχεις την ευθύνη της δημαρχίας, αποφασίζεις σε κάποια φάση. Θα ασκήσεις πολιτική και στρατηγική λαϊκισμού ή θα ακολουθήσεις
πολιτική σκληρής δουλειάς και συνεχούς προσπάθειας για να φέρεις όσο πιο πολλά πράγματα στον τόπο σου, από αυτά που διεκδικείς. Αρκετές φορές έχουμε αναγνωρίσει λάθη και τα έχουμε διορθώσει. Τώρα, αν σε κάποιους ανθρώπους έχουμε δημιουργήσει κάποιο πρόβλημα, χωρίς να το έχουμε αντιληφθεί, απλά οφείλουμε να το ζητήσουμε ένα συγγνώμη και είμαστε σε θέση να δεχτούμε την οποιαδήποτε τους παρατήρηση ή παράπονο, που αν πραγματικά έχουν δίκιο, να είστε σίγουροι ότι θα διορθωθούν. Η προσπάθεια μας για ισονομία, ισοπολιτεία και δίκαιη κρίση έχει εφαρμοστεί πλήρως αυτή την πενταετία και νομίζω ότι οι δημότες Παραλιμνίου έχουν νιώσει τη διαφορά. Ότι δεν υπάρχουν σφαίρια και δεν υπάρχουν περιπτώσεις τις οποίες κάνουμε χάρες. Ευχαριστώ.